θα προτιμήσουν στη συνέχεια να πασά. Γκάιαν. Ωραία εδώ ενέργεια για τον Βουλγαρόπουλο, το κλέψιμο από τον Μπράιαν, το οποίο τσεκάρει αν τον ακολουθεί κάποιος για το εντυπωσιακό. Και τώρα πάει να βγάλει και αντεπίθεση η ομάδα του Ερμή στον ευνηδιασμό 7-15 το σκορ και time out. Βαγγέλη πήγαινε να... Τώρα θα φτάσει στον Μπράιαν την μπάλα. Έχει μπροστά του πολύ ωραία προσπάθεια από τον Αμερικανό που θα πετύχει το... Στα χέρια του διστάζει, 5-4 δευτερόλεπτα, 3-2 πλησιάζει την μπάλα στο... Κρατήσει την Ελευθερούπολη στους 58. Αυτό είναι σίγουρο. Εδώ κόβει μέσα και πετυχεί. Πάνω στον πολύ ωραίο κλέψιμο από τον Ζακ Μπράιαν, το Αμερικανό στην κόντρα και σε απίστευτο κάρφωμα. Αναφορά πανέξυπνα εκεί, καλάθι από... 37 δευτερόλεπτα. Μπράιαν. Ουγκοτσούκου. Το στάδιο με Λισαράτος τον Βοητσεχόφσκι, μόνος του ο Μπράιαν. Δεν εκτέλεσε για τρεις, θα το κάνει από μέση απόσταση. Μπράιαν με χώρο δεξί lay-up. Ζακ Μπράιαν, νέα επίθεση. Στους 9, 3 λεπτά, λιγότερο από 3 λεπτά για την ολοκλήρωση της τρίτης περίοδου. Φάουλ του προς πίσω εκεί. Μπράιαν, πολύ καιρό πάτημα. Σε assist στο Πολιτάρχου που στην εκπνοή του χρόνου σουτάρει αλλά είναι άστοχος. Κοιτάξτε τώρα ο Ζακ εδώ. Ο Μπράιαν τι κάνει, περνά από όλους και φτάνει στο κάτω. Μπράιαν με Μερμίγκη, πατάει. Απόδοσή του στον αγωνιστικό χώρο. Μπράιαν. Του Έσπερου και ο Μπράιαν. Περνάει ωραία την μπάλα. Ξανά στον Μπράιαν, μένουν 2 δευτερόλεπτα. Μπροστά στον Ιατρίδη, προσποίηση, σουτ. Ζακ Μπράιαν. Για 3 μέσα. Ομάδα του, Μπράιαν με Άλεν. Ο Αμερικανός στη γωνία. Η τεχνική ποινή για τις διαμαρτυρίες. Εδώ περνάει. Χρειάζεται τώρα ο Νίκος Οικονόμου για να επιστρέψει στο drive μόνος του. Ηρεμία ζητεί ο Οικονόμου. 5 λεπτά απομένουν. Διέτρεξε αποφασισμένος. Ο Μπράιαν με το που πάτσαν στο παρκέ το πόδι τους. 7 λεπτά ακόμη για το τέλος του τρίτου δεκαλέπτου. Μπράιαν χορεύει με ευστρατείου. Πηγαίνει προς το καλάθι. Της καλή προσποίηση. Μπράιαν με πένω μπροστά του από τα 8. Που είναι στην άμυνα. Μπράιαν θα αποφύγει τον Τσαχπατζίδη. Πολύ ωραία. Ο Καψαλός τα έκανε όλα σωστά. Εκτός από το λέει. Για τον Μπράιαν. Μελισσαράτο στο screen, Μπράιαν πατάει, σουτάρει, ευστοχή. Δύσκολα στον παίκτη του Ερμή, ωραία σε αυτό το τουρνουά. Ενώ τώρα ο Μπράιαν με τον Γκρέκα θα κάνει το step back και ο Αμίντας. Ο Μπράιαν θα πάρει το πικ. Θα δει το ρολάζ να του σκορ. Τρίπλα του Μπράιαν για να φτάσει. Γερομιχαλός σε Μπράιαν, έξω από τα 6.75 ο Αμερικανός, ευστοχή. Για τον Ερμή με τον Μπράιαν να έχει απέναντι του τον Πίτερσον, να παίζει στα πόδια των συμπατριώτη του και δεν έχει παίξει πολύ χρόνο, αλλά είναι πολύ ουσιαστική η εμφάνισή του. Μπράιαν, καλά. Πηγαίνει προς τα μέσα ο Ζακ Μπράιαν και πετυχαίνει ένα πάρα πολύ ωραία και κάρφωσε στην πιο θεαματική φάση του αγώνα ως τώρα. Ο Ζακ Μπράιαν πηγαίνει προς τα μέσα, δύσκολη φάση, πολύ ωραία πάσα και πολύ... Περιμένει αυτό στο screen, 7 δευτερόλεπτα για την επίθεση. Σουτάρει από μακριά, Μπράιαν ψάχνει την μπάλα μέσα, πηγαίνει ο Μπράιαν. Δύσκολη προσπάθεια, καλά. Πηγαίνει προς τα μέσα ο Ζακ Μπράιαν, θα φτάσει στο lay-up. Ο κόρυβος, Ζακ Μπράιαν πηγαίνει προς τα μέσα, καλά. Μπράιαν με τον Γκίκα πηγαίνει προς τα μέσα ο Μπράιαν. Αυτός είναι ο Μπράιαν, καλά και φάουλ. Ναι. Πρώτη φορά είναι παρατήρηση για την ομάδα. Τη δεύτερη τεχνική ποινή ο Μπράιαν θα βρει και πάλι τον τρόπο και θα φτάσει. Λεντίγεβιτς. 9 δευτερόλεπτα έχει χρόνο, θα ψάξει και για την πάσα. Θα ξεφύγει. Μπράιαν, φοβερή μονομαχία. Θα σουτάρει από τα 6 μέτρα. Θα πετύχει ένα μεγάλο καλάθι. 50
Παίρνει το screen, περνάει ο Μπράιαν, δύσκολη προσπάθεια. Θα βάλει Πρώτο πλάνο. Μπράιαντ για 2 δίκτυου. Συν 8 η Ελευθερούπολη. Μπράιαντ. Μπράιαν πηγαίνει προς τα μέσα, βγαίνει προς τα έξω, στον ένας εναντίον ενός. Καλή άμυνα αυτή τη φορά από τον Χάριση. Πάσα όμως στο Σκορδίλη, ο οποίος... Καλό. Φεύγει ο Μπράιαντ και κοιτάξτε τι κάνει. Μόνος του ο Ανέστης. Μπράιαν θα κάνει και ένα εντυπωσιακό